γυμναστικούς χώρους, στην τραπεζαρία παντού. Είναι πολύ δυνατή ομάδα και περισσεύει πολύ ενέργεια από αυτούς που θα μας ένα κομμάτι από αυτού θα μας δώσουν σε λίγο με μια επίδειξη που θα κάνουν εδώ οι Τσοπεράκηδες του Z4 ντυμένοι στα σκούρα. Είμαστε ένα καταπληκτικό συγκρότημα και θα πούμε δύο υπέροχα τραγούδια και πιστεύουμε να περάσετε καλά μαζί μας. Το ταλέντο μας δεν είναι ούτε ο βορός, ούτε τραγούδι τίποτα. Μόνο η τρέλα μας, τίποτα άλλο. Επειδή τα λόγια είναι περιττά, πιστεύω ότι ήρθε η ώρα να υποδεχτούμε τον ένα και μοναδικό, το Θεό μας, τον Τσόπερ! Έρχεται και τα βήματα του είναι βαριά. Το παντελόνι σφιχτά δεμένο. Μασχάλες αξίριστες. Απίστευτο. Έδωσε θανατηφόρο φιλί στη Μαλβίνα. Οι Τσοπεράδες, Τσοπεράκηδες. Ο κιθαρίστας γίνεται αντικείμενο λατρείας εδώ. Πάτε τις μορδές! Ένταση και πάθος. Με τα βία συγκρατούμε τα πλήθη εκεί πέρα για να μην γίνουν έκτροπα. Όμως βλέπουμε εκτεταμένα επεισόδια δυστυχώς εντός του αγωνιστικού χώρου. Είναι αδύνατον οι δυνάμεις ασφαλείας να επιβάλλουν την τάξη. Κι όμως ο Big Security Αποστόλης επιβάλλει την τάξη και βάζει τα πράγματα στη θέση τους. Μπράβο στα παιδιά. Ήταν ωραίο. Πολύ ωραίο. Δεν είναι βεβαίως. Ωραίο! Πραγματικά ωραίο, καταπληκτικό. Μπράβο παιδιά. Τώρα θα αλλάξουμε τελείως στυλ ατμόσφαιρα, στυλ χορογραφία.